29 Ιανουαρίου η Εκκλησία μας γιορτάζει την ανακομιδή ιερών λειψάνων του Αγίου Ιερομάρτυρος Ιγνατίου του Θεοφόρου, τους Αγίους Επτά Μάρτυρες, τους εν Σαμοσάτης Τελειοθέντες, τον Άγιο Σιλουανό τον Επίσκοπο, τον Άγιο Λουκά τον Διάκονο και τον Άγιο Μόκιο τον Αναγνώστη, τον Άγιο Σάρβυλο και βεβαία και την Αγία Βεβαία οι εν Εδέση μάρτυρες, τον Άγιο Βαρσιμαίο επίσκοπο Εδέσης τον ομολογητή, τον Άγιο Γκιλντάς το σοφό, τον Άγιο Γεράσιμο, Άγιο Ιωνά και Άγιο Πιτηρίμ εκ Ρωσίας και τον Άγιο Ανδρέα Ρουμπλιόφ τον εικονογράφο. Επίσης εορτάζουν οι Όσοι, Όσιος Ιγνάτιος ο Σιναήτης εκ Ρεθύμνης, Όσιος Αφράτης, Όσιος Ακεψιμάς και Όσιος Λαβρέντιος εκ Κιέβου. Ο Άγιος Ιερομάρτης Ιγνάτιος ήταν διάδοχος των Αποστόλων και χρημάτισε δεύτερος επίσκοπος Αντιοχίας. Υπήρξε μαζί με τον επίσκοπο της Εκκλησίας της Μύρνης Πολύκαρπο, μαθητής του Ευαγγελιστή Ιωάννη του Θεολόγου. Μαρτύρησε επί Αυτοκράτορα Τραϊανού στη Ρώμη, κατασπαραχθής από τα θηρία. Μετά το φρικτό μαρτύριο του Αγίου, κάποιοι χριστιανοί μάζεψαν από τον υπόδρομο τα εναπομείναντα Άγια λείψανά του και τα μετέφεραν στην Αντιόχεια. Η σύναξη αυτού ετελείτο στην Μεγάλη Εκκλησία. Χάρις λέωσιν Ιγνάτιε Παμβόρης, σου σώματος λυπούσι και πιστής μέρος, τη ενάτη επάνωδος Ιγνατίο η κάδη τύχθη. Ο Άγιος Δημήτριος ο Χιοπολίτης γεννήθηκε το 1780 μετά Χριστόν στο χωριό Παλιό Καστρό της Χίου από ενάρετους γονείς τον Αποστόλη και την Μαρουλού. Σε νεαρή ηλικία έφτασε στην Κωνσταντινούπολη και εργαζόταν κοντά στον αδελφό του Ζανή, ο οποίος ήταν έμπορος. Όταν χωρίς την άδεια του αδελφού του αραβωνιάστηκε κάποια νέα, ο Ζανής τον έδιωξε από το κατάστημά του. Ευρισκόμενος σε μεγάλη φτώχεια, θυμήθηκε ότι ο Σέιχ Ουλ Ιμαλίλ όφιλε στον αδελφό του κάποιο ποσό από αγορές φασμάτων και πήγε στο σπίτι του για να το εισπράξει και να το χρησιμοποιήσει ο ίδιος. Εκεί γνώρισε μία νεαρή μουσουλμάνα η οποία τον αγάπησε και του δήλωσε ότι για να τον παντρευτεί έπρεπε να αξιοπιστήσει. Ο Δημήτριος δέχτηκε την πρόταση και παρέμεινε στο σπίτι των Τούρκων για 2 μήνες. Γρήγορα όμως συνήλθε, δραπέτευσε και κρύφθηκε προσωρινά σε μία χριστιανική οικογένεια στην περιοχή του Σταυροδρομίου. Εκεί τον συνάντησε ο αδελφός του Ζανής. Ο Δημήτριος εξομολογήθηκε στο πνευματικό του αδελφού του και συγχρόνως έστειλε επιστολή στον πατέρα του, εξιστορώντας τα έως τότε γεγονότα της ζωής του, αλλά και τον πόθο του να μαρτυρήσει για τον Χριστό. Αφού κοινώνησε τα άχρηστα μυστήρια, παρουσιάστηκε στον Τούρκο διοικητή και με παρησία ομολόγησε την πίστη του. Παρά το γεγονός ότι οι χιώτες της Κωνσταντινούπολης συγκέντρωσαν χρήματα για την απελευθέρωσή του, ο Δημήτριος παρέμεινε ακλόνητος στην πίστη του. Έτσι, μετά από φρικτά βασανιστήρια τα οποία επέμεινε αγόκιστα, αποκεφαλίστηκε 29 Ιανουαρίου 1802, το τίμιο λείψανό του το παρέλαβαν οι χριστιανοί και ενταφίασαν αυτό σε κάποιο μοναστήρι στο νησί Πρώτη. Θεσσαλονίκη, ουκ έκτηση, μόνη κλαίος έστε. Δημήτριος Μάρτης και γάρ έχει και χείος, άλλον ον ίνεκα Χριστίο κτάνων άνδρες απεινής. Οι Άγιοι Επτά Μάρτυρες, οι εν Σαμοσάτης Τελειοθέντες, Υπερέχειος, Φιλόθεος, Άβυβος, Ιουλιανός, Ρωμανός, Ιάκωβος και Παρηγόριος, μόλις έγιναν στρατιώτες του Χριστού, με παρησία και θάρρος στυλίτευσαν την πλάνη της ειδωλολατρίας. Για τον λόγο αυτό συνελήφθησαν από τους ειδωλολάτρες και υποβλήθηκαν σε φρικόδη βασανιστήρια. Τέλος τους κρέμασαν και διατρύπησαν τις τίμιες κεφαλές αυτών με σιδερένια καρφιά, ενώ οι Άγιοι σε κάθε νέο κτύπημα ομολογούσαν «Είμαι χριστιανός». Έτσι οι Άγιοι Επτά Μάρτυρες παρέδωσαν τις ψυχές τους στον Θεό και έλαβαν το στέφανο του μαρτυρίου. Υπέρ προσιλωθέντος εν σταυρό λόγου, επτά προσιλώθησαν αθλητών κάρε. Οι Άγιοι Σιλουανός ο Επίσκοπος, Λουκάς ο Διάκονος και Μόκιος Αναγνώστης κατάγονταν από την πόλη των Εμεσινών της Κύλης Συρίας στα χρόνια του Αυτοκράτορα Νουμεριανού. Όταν λοιπόν τους είπαν να αρνηθούν τον Χριστό, αυτοί μεγαλόφωνα επανέλαβαν την ομολογία τους, με αποτέλεσμα να τους μαστιγώσουν σκληρά και να τους φυλακίσουν. Όταν μετά από μέρες εξαντλημένους τους έβγαλαν από τη φυλακή και τους εξέτασαν για να δουν αν έχει καμφθεί το φρόνημά τους, αποδείχθηκε ότι οι τρεις Άγιοι παρέμειναν ακλόνητοι και αλήγιστοι. Τότε τα ίδια μαρτύρια επαναλήφθηκαν αλλά και πάλι χωρίς αποτέλεσμα.
Τότε τους έφεραν στο αμφιθέατρο που γίνονταν θηριομαχίες για να βρουν εκεί τρομερό θάνατο από τα πεινασμένα θηρία. Τα λειψανά τους τα παρέλαβαν οι χριστιανοί και τα έθαψαν με πολύ ευλάβεια και αγάπη. Σιλουανός Λουκάς τεσίν μοκείο, ύμβληναν ορμάς και λεών των αγρίων. Ο Άγιος Σάρβυλος και η Αγία Βεβαία ή Βαρβαία έζησαν κατά την εποχή του αυτοκράτορα Τραϊανού. Ο Άγιος Σάρβυλος ήταν προηγουμένως ιερέας των ειδώλων και προσήλθε στην πίστη του Χριστού, κατηχηθής και βαπτιστής από τον επίσκοπο της Εδέσης Βαρσιμαίο. Μαζί δε με εκείνον ασπάστηκε την αληθινή πίστη και η αδελφή του, η οποία ονομαζόταν Βεβαία. Μόλις ο τοπικός άρχοντας Λυσίας πληροφορήθηκε τη μεταστροφή των Αγίων στην πίστη του Χριστού, τους συνέλαβε και τους υπέβαλε σε φοβερά βασανιστήρια. Τους ράβδισαν ανηλαίως, έπειτα τους χτύπησαν με σπαθιά, τους ξέσκισαν το πρόσωπο με αιχμηρά όργανα. Τέλος, οι Δήμοι του έκοψαν τις τίμιες κεφαλές των Αγίων το έτος 110 μετά Χριστόν. Έτσι οι Άγιοι εισήλθαν στη Βασιλεία του Θεού και τη χαρά του Κυρίου τους. Λοιπόν, Σάρβυλος, τας μισαράς θυσίας, Χριστό προσήχθη συναδελφή θυσία. Ο Άγιος Βαρσιμαίος, επίσκοπος Εδέσης, ο ομολογητής, ήταν εκείνος που κατήχησε και βάπτισε τον Άγιο Σάρβυλο και την αδελφή του Αγία Βεβαία. Για τον λόγο αυτό καταγγέλθηκε στον ηγεμόνα Λυσία, ενώπιον του ηγεμόνα ομολόγησε με παρησία την πίστη του στον Χριστό. Για την ομολογία του αυτή ο ηγεμόνας έδωσε εντολή στους στρατιώτες να χτυπήσουν ανηλαιώς τον Άγιο και να τον φυλακίσουν. Λίγο αργότερα με την προσωρινή κατάπαυση των διωγμών, ο Άγιος απελευθερώθηκε και επανήλθε στην εκκλησία του δοξολογώντας το όνομα του Αγίου Θεού. Ο Άγιος Βαρσιμαίος, αφού έζησε θεοφιλός το υπόλοιπο του βίου του, κοιμήθηκε το έτος 114 μετά Χριστόν. Δου στην βαρίαν σάρκα γης Βαρσιμαίος, σύνεστη βαστάσασιν ημέρας βάρος. Ο Άγιος Γκίλντας, ο Σοφός, γεννήθηκε περί το 500 μετά Χριστόν στην Ουαλία του Ηνωμένου Βασιλείου και μαθήτευσε κοντά στον Άγιο Αλτσούντ. Ακολούθησε καταρχήν τον έγαμο βίο και όταν πέθανε η σύζυγός του έγινε μοναχός. Ήταν από τους πολύ μορφωμένους άνδρες της εποχής του, γι' αυτό και αποκαλείται Σοφός. Θεωρείται ότι συνέγραψε έργο στο οποίο κατηγορεί τους άρχοντες της εποχής του, τον κλήρο και τον λαό για την ασέβεια και την παρανομία τους. Κατά τα τελευταία έτη της ζωής του έζησε στη Βρετάνη. Κοιμήθηκε οσίως περί το 570 μετά Χριστόν. Ο Άγιος Γεράσιμος, Άγιος Ιωνάς και Άγιος Πιτηρίμ Εκροσίας κατάγονταν από τη Ρωσία και έζησαν το 15ο αιώνα μετά Χριστόν και οι τρεις διετέλεσαν επίσκοποι της Μεγάλης Πέρμ και κοιμήθηκαν οσίως το 1441, 1455 και 1471 αντίστοιχα. Ο Άγιος Ανδρέας Ρουμπλιόφ, ο εικονογράφος, θεωρείται ότι πέθανε κατά τη διάρκεια μιας εργασίας σε ηλικία περίπου 70 ετών στις 29 Ιανουαρίου του 1430 μετά Χριστόν. Επειδή όμως η ημερομηνία αμφισβητείται, ο Άγιος εορτάζεται 4 Εβδόμου και εκεί θα αναλύσουμε το βίο του εκτενέστερα. Θεωρείται ο κορυφαίος Ρώσος αγιογράφος του Μεσαίωνα. Ο Όσιος Ιγνάτιος ο Συναίτης Εκρεθύμνης και Θεοφόρος καταγόταν από την πόλη του Ρεθύμνου της Κρήτης και ασκήτεψε στο όρος Σινά, τηρώντας τους όρους της μοναστικής πολιτείας, παρθενία, υπακοή και ακτιμοσύνη. Έφτασε σε ύψη πνευματικής τελειότητας και καθοδήγησε πνευματικά πολλούς ασκητές. Ο Όσιος Ιγνάτιος αξιώθηκε να βρει το άφθαρτο και μυροβλίζον λείψανό του υποτακτικού του Νικάνδρου, το οποίο αφού εναγκαλίστηκε και ασπάστηκε, ευχαρίστησε τον Θεό που τον πληροφόρησε για τη δικαίωση του αγώνος του πνευματικού του τέκνου. Ο Όσιος Ιγνάτιος κοιμήθηκε με ειρήνη. Ακτισίας και ευχής ευώδες ίων, σύνεων ύφρανας Ιγνάτιε όρος, Νίκανδρον κατίδες, δε δικαιωμένων σών υποτακτικών Ιγνάτιε ξένος. Ο Όσιος Αφράτης καταγόταν από την Περσία και ήταν ειδωλολάτρης. Έγινε χριστιανός στην Έδεσα, από την οποία έφυγε για να μονάσει σε ένα από τα ερημητήρια που ήταν έξω από την Αντιόχεια. Όταν επί του Αριανού αυτοκράτορα Ουάλη εξορίστηκε ο Ορθόδοξος κλήρος της Αντιόχειας και με πολλές πιέσεις ανάγκαζαν τους χριστιανούς να ασπάζονται τον Αριανισμό, ο Όσιος άφησε το ερημητήριό του και ήλθε στην πόλη, όπου άφοβα και με ζήλο ενθάρρυνε και παρηγορούσε τα πλήθη και στήριζε αυτά στην Ορθόδοξη πίστη.
κατάπληξε μάλιστα τον ίδιο τον Ουάλι, τον οποίο συνάντησε στην αγορά της πόλεως, με τις εύστοχες απαντήσεις του σε θεολογικά ζητήματα. Αφιέρωσε τη ζωή του στη διακονία του Ευαγγελίου και αφού επιτέλεσε πολλά θαύματα, κοιμήθηκε ουσίως. Ο Σάρκα και ζω νεκρός, ον Αφράτης, αιωνίου ζει και νεκρός φανής άπνους. Ο Όσιος Ακεψιμάς έζησε ασκητικά και αποβίωσε ειρηνικά. Ο Όμοιος Ευστρατιάδης φρονεί ότι πρόκειται για τον μάρτυρα Ακεψιμά που συνεορτάζει μετά των μαρτύρων Ισιδώρου και Λέοντος 7 Δεκεμβρίου. Ακεψιμάς την Σάρκα χαίρον εξέδει, η νεκρικός στα Λύσα την γην εισέδει. Ο Όσιος Λαυρέντιος εκ Κιέβου γεννήθηκε στη Ρωσία και εκάρη μοναχός στη Μονή του Αγίου Δημητρίου, αργότερα μόνασε στη Λαύρα του Κιέβου. Στον ασκητικό του βίο ακολούθησε και τον οσιακό τρόπο βίου των ασκητών Ισαάκ και Νικήτα. Το 1182 ο Θεός τον αξίωσε να γίνει επίσκοπος της πόλεως του Τουρόφ της περιοχής Μίνσκ, έτσι ασκητικά ζούσε και ως ποιμένα στην επαρχία του. Ο Όσιος Λαυρέντιος κοιμήθηκε το έτος 1194 μετά Χριστόν.